Αγαπητοί φίλοι, σήμερα είμαστε κοντά σας και φιλοξενούμε δύο ομογενείς, δύο άτομα τα οποία μένουν στην Αμερική, συγκεκριμένα στη Νέα Υόρκη, με μια πλούσια δράση, όχι μόνο στον ομογενειακό χώρο, αλλά και γενικότερα στον κοινωνικό χώρο, και οι προσφορές τους είναι και πολλές αλλά και πολύπλευρες. Δηλαδή δεν σταματάνε ούτε μέσα στη Νέα Υόρκη, δεν σταματάνε μόνο στα ομογενειακά, αλλά όπως θα παρακολουθήσετε στη συνέχεια θα πάρετε μία άποψη για το τι είδους προσφορές κάνουν και πού τις κάνουν. Μιλάμε για δύο άτομα τα οποία είναι γνωστά όχι μόνο στον χώρο της ομογένειας εδώ στη Νέα Υόρκη, αλλά και γενικά και στον ελλαδικό χώρο. Και μιλάμε για τον Γιάννη Ψαρά, και αν και προηγούνται οι κυρίες να προσφωνούμε, θα μου επιτρέψει η Ελένη, διότι με τον Γιάννη είμαστε και πατριώτες, είμαστε χιώτες, και δίπλα είναι η σύζυγος, η Ελένη Ψαρά. Η κινητήριος δύναμη βεβαίως είναι ο Γιάννης, αλλά η Ελένη είναι το άτομο το οποίο τρέχει συνέχεια, είναι ακούραστη και όλο το χρόνο της το ξοδεύει για το κοινό καλό που λέμε. Στην παρέλαση, η Ελένη έχει προσφέρει πάρα πολλά, έχει χρηματίσει και συμπρόεδρος της παρέλασης, έχει χρηματίσει και υπεύθυνη στο Λεύκομα, και πρέπει να ομολογήσω επί των ημερών της, το Λεύκομα πήγε πάρα πολύ καλά. Παράλληλα συμμετέχει στη Φιλόπτωχο, είναι η οργάνωση η οποία φροντίζει τους κοινωνικά άπορους με διάφορους τρόπους, αλλά όχι μόνο. Φροντίζει και τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν προβλήματα κοινωνικά, οικονομικά, ιατρικά και στον ελλαδικό χώρο. Και όχι μόνο. Η οικογένεια Ψαρά πρόσφατα ανάλαβε κάτι το οποίο δεν είχε κάνει κανένας μέχρι τώρα και ούτε είχε διανοηθεί κανείς να το κάνει, να ανοίξει ένα σχολείο σε μια χώρα της Αφρικής προκειμένου να διδάσκεται η ελληνική γλώσσα, και μάλιστα σε βάθος χρόνου τετραετίας. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι έξω από την πεπατημένη, διότι περισσότεροι έχουμε μάθει να προσφέρουμε εδώ, να προσφέρουμε στην Ελλάδα, αλλά ο ελληνισμός επειδή είναι παντού πρέπει να εξαπλώνεται και παντού. Ήθελα καταρχάς να μας πει η Ελένη δύο λόγια για το πρόσφατο ταξίδι που έκανε προκειμένου να βοηθήσει στις δύσκολες ώρες που περνάνε οι Έλληνες, που πεινάνε οι Έλληνες, που δεν το περίμενε κανείς να φτάσουν οι περήφανοι Έλληνες σε αυτό το σημείο. Είχε κάνει μια περιοδεία και ανακούφισε πολλούς ανθρώπους. Αλλά ας αφήσω με την ίδια την Ελένη να μας πει πού πήγε, τι έκανε, τι συνάντησε. Εγώ ήμουνα πρόεδρος για το Φιλόπτωχο του Τμήου Σταυρού του Μπρούκλιν για 6 χρόνια, και τότε το 2008 είχα μια ιδέα να αρχίσουμε να βοηθάμε την Ελλάδα, γιατί ήταν πολύ άσχημα τα πράγματα, και το 2008 που ήταν οι φωτιές στο πύργο Ηλίας, τότε αρχίσαμε το πρώτο ταξίδι. Και μετά κάθε σχεδόν χρόνο ή 2 χρόνια πηγαίναμε στην Ελλάδα. Τούτο ήταν το 5ο ταξίδι που κάναμε φέτος. 11 γυναίκες ξεκινήσαμε από εδώ, πήγαμε Θεσσαλονίκη, μείναμε εκεί ένα βράδυ, επισκεφθήκαμε ένα γυροκομείο και πήγαμε και στο χαμόγελο του παιδιού. Από εκεί πήγαμε Καβάλα, μείναμε εκεί 4 μέρες, και κάθε μέρα πηγαίναμε και σε 2 ιδρύματα, γυροκομεία, ορφανοτροφία. Πήγαμε στην Κομοτηνή, Αλεξανδρούπολη και στην Καβάλα, και επίσης εκεί σε ένα ορφανοτροφείο βαφτίσαμε ένα παιδάκι 5 μηνών και 2 αδερφές 18 χρονών. Ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο έργο που δηλαδή κάναμε πάρα πολλά για αυτές τις μέρες, και όλες οι κυρίες δεν σταματάγαμε από το πρωί. Ελένη, ξέρω ότι με τη βοήθεια του Γιάννη πάντα θα μιλάμε, έχεις
αρχίσει και ένα έργο στη Λίμνο. Πες μας, τι σκοπεύεις να κάνεις? Θέλω να ευχαριστήσω τον σύζυγό μου, γιατί με τη βοήθειά του τα κάνω όλα. Αν δεν ήταν με την βοήθειά του, δεν θα μπορούσα να κάνω αυτά που κάνω. Στη Λίμνο τώρα έχουμε αγοράσει ένα σπίτι, ένα πέτρινο παλιό, το οποίο θέλουμε να το κάνουμε ένα καπί για να πηγαίνουν εκεί οι ηλικιωμένοι, να έχουν συγκεντρώσεις, να πίνουν τον καφέ τους, τώρα ετοιμαζόμαστε, δηλαδή στα σχέδια είμαστε ακόμη. Είναι ένα έργο το οποίο εσένα το όνειρό σου ήταν να κάνεις και ένα μουσείο. Θα γίνει και, δηλαδή θα είναι ένα καπί και θα είναι ένα λαϊκό μουσείο, γιατί είμαι καλέκτο, πώς το λένε, μ' αρέσουν πάρα πολύ τα παλιά. Είμαι συλλέκτης, έχω πάρα πολλά εδώ και στοιχείο και στη Λίμνο, στην Αθήνα. Η Ελένη μπορεί να δείτε να έχει και θα κάνουμε ένα πολύ ωραίο έργο, πάρα πολύ καλό, ωραίο έργο εκεί. Γιάννη, τι έχεις να πεις εσύ για αυτά που κάνει η Ελένη και πώς αντιμετωπίζεις έστω και την απουσία σου συνέχεια? Τι να πω. Σε παραμελεί, Γιάννη? Όχι, εντάξει. Με ευχαριστεί και γι' αυτό βέβαια και συμβάλλεις. Συμβάλλω και την... Με συμπαραστέκει. Να κάνει αυτό που θέλει και οι δυο μας βέβαια το συζητάμε πάντα. Και αισθανόμαστε καλά, γιατί πραγματικά πιστεύουμε ότι όταν δίνει σου δίνει ο Θεός. Τι άλλο να πω. Αυτό, Γιάννη, το έχουν πει πολλοί και ειδικά για σας. Αυτοί οι άνθρωποι δίνουν, αλλά ο Θεός σου θα δίνει πίσω. Και οπωσδήποτε εγώ βλέπω και στα χείλη σας την ευχαρίστηση όταν κάνετε ένα έργο και ξέρω ότι ποτέ δεν λέτε όχι σε κανένα. Όταν κάνεις κάτι με την καρδιά σου, πραγματικά δηλαδή το αισθάνεσαι αυτό. Και δηλαδή τώρα που εγώ είχα πάει στην Ελλάδα, που όταν γύρισα πίσω αισθάνθηκα κάτι, ένα καλό που βγήκε από μέσα μου, μια γαλλία, και όπως και άλλες γυναίκες που ήταν μαζί μου. Όπως πάνε να ξεμολογηθείς, πραγματικά έτσι αισθάνθηκα σαν κάτι να... Δεν ξέρω να το κλείσω αυτό. Γιάννη, πρέπει να πούμε ότι ο Γιάννης, εκτός τα φιλανθρωπικά έργα που κάνει, είναι ένας μεγάλος υποστηριχτής και της γενέτειράς του, της Χίου. Έχει φτιάξει εκεί ένα πάρα πολύ ωραίο ξενοδοχείο, τελευταίο τύπου που λέμε. Εγώ έτυχε κατ' επανάληψη να το επισκεφθώ και μάλιστα κατά την περίοδο που πήγαινα είδα και πολλούς πολιτικούς και διάφορους άλλους παράγοντες από την Ελλάδα να διαμένουν εκεί. Και σε συζήτηση που είχαμε, διότι δεν έχει ανάγκη τώρα ο Γιάννης να έχει ένα ξενοδοχείο, διότι όπως ξέρετε τα ξενοδοχεία τουλάχιστον στα νησιά δεν λειτουργούν καθόλου το χρόνο και μάλλον κανείς χρειάζεται να βάζει αντί να εισπράττει. Αλλά όταν άρχισε είχε πει ότι εγώ θέλω να βοηθήσω το Χίο, να απασχοληθούν άνθρωποι εκεί, να εργαστούν, και έκανε και αυτή τη θυσία. Είναι στο Βροντάδο, σε μια όμορφη παραλία, το έχει διαμορφώσει πολύ ωραία. Παράλληλα έχει επενδύσει αρκετά χρήματα, έχει κάνει shopping center στοιχείο και θα ήθελα να σου πω, Γιάννη, ξέρομαι ότι ίσως καλείσαι να τα χρηματοδοτείς αυτά τα οποία έχεις φτιάξει. Πώς αισθάνεσαι, έχεις μετανιώσει? Όχι ακριβώς, αυτό ήταν κάτι που το έκανα με την καρδιά μου, δεν το έκανα για business και εντάξει, δεν με πειράζει και να βάζω χρήματα να τα συμπειράω και τέτοια. Δόξα τω Θεώς. Γιάννη, πρέπει να πούμε όμως και ορισμένες αλήθειες, διότι πρέπει να λέγονται ότι το ελληνικό κράτος μπορεί να καλάει να επενδύσουν στην Ελλάδα, αλλά τελικά δεν βοηθάει το ίδιο. Έχω συζητήσει και με ανθρώπους άλλων περιοχών ομογενείς, οι οποίοι κάτι έχω φτιάξει και μάλιστα και οι επιδοτήσεις
που δικαιούνται να πάρουν, μέχρι σήμερα δεν τις έχουν πάρει. Δεν ξέρω εσύ αν πήρες, και μακάρι να παίρνες, διότι εφόσον είναι από την Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί να μην τις πάρεις. Αγαπάμε το νησί, αλλά έχουμε υποχρεώσεις, αλλά έχουμε και τα δικαιώματά μας. Αυτό παίρνει πάρα πολύ χρονικό διάστημα για να πάρεις κάτι, τόσο ώστε μεταξύ της τράπεζας και το ένα και το άλλο, στο τέλος ίσως δεν παίρνεις τίποτα, όπως έχουν γίνει τα πράγματα. Αλλά εντάξει, ας πούμε, δεν με πειράζει αυτό. Πρέπει να κάνουν μερικά, να βγάλουν μερικά προγράμματα που θα βοηθήσουν τους ομογενείς και θα τους τραβήξουν να επενδύσουν τα λεφτά τους. Τώρα έτσι που το έχουν κάνει είναι λίγο δύσκολο. Αλλά όποιος ομογενής πήγε να επενδύσει στην Ελλάδα, γύρισε πίσω. Δεν είδα έναν να παραμείνει στην Ελλάδα και πολλές φορές όλα τα χρήματα τα οποία έχει προγραμματίσει να διαθέσει φεύγουν μέσα στους διαδρόμους πριν ακόμα, που λέει ο λόγος, μπει μια πέτρα, και αυτό είναι το μεγάλο παράπονο των ομογενών. Εγώ συμφωνώ ότι πολλά πρέπει να αλλάξουν στην Ελλάδα όσον αφορά τους ομογενείς. Να μην τους βλέπουν σαν ανθρώπους, ήρθανε να τους πάρουμε ό,τι μπορούμε. Αλλά πρέπει να τους βλέπουν όπως πρέπει, ότι είναι άτομα, ότι είναι Έλληνες, ότι είναι αδέρφια τους, οι οποίοι πάνε να βοηθήσουν την Ελλάδα. Και ότι ο μόνος σύμμαχός τους πάντα είναι οι Έλληνες ομογενείς. Ο μόνος πιστός και παντοτινός σύμμαχός τους. Θέλω να πω ότι εμείς οι ομογενείς να βοηθάμε την Ελλάδα, γιατί χρειάζεται μεγάλη βοήθεια και τα ιδρύματα χρειάζονται πάρα πολύ βοήθεια, και όποιος μπορεί να βοηθήσει τα ιδρύματα της Ελλάδος. Κανείς δεν αμφιβάλλει, και νομίζω ότι η ομογένεια όλου του κόσμου για άλλη μια φορά έδωσε το παρόν, διότι στις δύσκολες ώρες που περνούσε η πατρίδα μας, οι ομογενείς ήταν αυτοί που ενεργούσαν για να βγουν έξω από τις κρίσεις, αλλά όχι μόνο, και η απελευθέρωση, όπως κατ' επανάληψη είπαμε, προήρθε από τις ομογενείς. Η φιλική εταιρεία ήταν ομογενείς που ζούσαν στο εξωτερικό. Αλλά πιστεύω ότι πρέπει ορισμένα γεγονότα που έχουν συμβεί να παραδειγματίσουν τις Έλληνες και να αρέσει στους Έλληνες η αλήθεια. Είμαστε έξυπνος λαός, αλλά και αφελής λαός. Οι Έλληνες είμαστε σαν κάτι ψάρια που τους λένε χάνους. Με τη παραμικρή ευκολία ο ψαράς τα πιάνει αυτά τα ψάρια, και έχουμε πέσει θύματα πάντα ξένων δυνάμεων. Οι Έλληνες πρέπει να είναι για τους Έλληνες. Όσο για το, όπως είπες προηγουμένως, για κανείς να επενδύσει στην Ελλάδα, θα πρέπει να υποστηριζόμαστε εμείς οι ομογενείς καλύτερα από την πολιτεία, που δεν νομίζω ότι υποστηριζόμαστε όσο έπρεπε. Εκεί οι τόποι... Αδιάφοροι είναι. Είναι γεγονός αναμφισβήτητο ότι το Εθνικό Κέντρο είναι αδιάφορο προς ομογενείς. Θα θυμάσαι αυτό που θα σου πω. Ότι πρώτα θα πάρουν ψήφο οι λαθρομετανάστες, που στην Ελλάδα τώρα δεν μπορεί να τους λες λαθρομετανάστες, παράνομους μετανάστες. Εγώ πάντα θα τους λέω λαθρομετανάστες, διότι μπήκανε λάθρα μέσα στη χώρα μας, δεν μπήκανε με νόμιμες διαδικασίες, παρά οι ομογενείς. Δηλαδή δεν μπορώ να διανοηθώ ένας από οποιοδήποτε χώρα της Μικράς Ασίας να ψηφίζει και εμάς, των οποίων η ελληνικότητά μας είναι δεδομένη. Στις φλέβες μας έχουμε ελληνικό αίμα, επειδή μερικοί για πολιτικούς λόγους, μακάρι να ήταν από διαφορία και όχι από ασχετοσύνη, διότι αν είναι από ασχετοσύνη είναι ακόμα πιο επικίνδυνοι αυτοί να διοικούν και τις τύχες της Ελλάδος. Αλλά η Τουρκία να έχει δώσει ψήφο στους ομογενείς
τους Τούρκους και να μην έχει εδώ και η Ελλάδα. Τι είναι αυτό που φοβούνται από την Ελλάδα? Δηλαδή, εσύ που έχεις σπίτι, και ξέρω και πολύ ωραίο σπίτι και πάνω στη θάλασσα, πληρώνεις φόρους, περισσότερους. Έχεις παιδιά να πηγαίνουν σχολείο? Όχι. Σκουπίδια έχεις? Όχι. Όμως, μέσω φορολογία σου είναι και το σχολείο, είναι και τα σκουπίδια. Και να ξέρετε ότι η φορολογία των ομογενών είναι μεγαλύτερη από τη φορολογία των Ελλήνων που ζουν στην Ελλάδα. Όλα αυτά είναι αδικίες. Η ομογένεια δεν διαμαρτύρεται, αλλά και τόσο μεγάλη αδιαφορία. Το πρώτο που έπρεπε να κάνουν ήταν να δοθεί ψήφος ομογενής. Εμείς πρέπει να πούμε ότι θα αγωνιστούμε γι' αυτό και πιστεύω ότι η ομογένεια Καβαλάρης θα διεκδικήσει αυτό το δικαίωμα. Διότι το δικαιούται. Και εάν δεν το αντιληφθούν πριν προχωρήσουν τα γεγονότα, τότε οι ομογενείς είναι υποχρεωμένοι να απευθυνθούν και στις χώρες που ζουν. Η Αμερική έδωσε ψήφο στους ομογενείς να ψηφίζουν και Ελλάδα και Αμερική. Και έρχεται η Ελλάδα και δεν το δέχεται. Εάν ζει κάποιος στην Ελλάδα, θα δείτε ότι την περίοδο των εκλογών θα τον ειδοποιήσει η Αμερικανική πρεσβεία για το οποίο αν θέλεις να ψηφίσεις. Αυτό το θέμα πρέπει να λυθεί. Πρέπει να λυθεί διότι οι ομογενείς το δικαιούνται και δεν μπορεί να το στερήσει κανείς. Διότι παράλληλα γίνεται και μία κατάλυση του συντάγματος, το οποίο σύνταγμα της Ελλάδος λέει καθαρά ότι ο Έλληνας πρέπει να ψηφίζει. Τώρα, Ελένη, θέλω να πάμε σε ένα άλλο θέμα, την παρέλαση. Έχεις μεγάλες εμπειρίες από την παρέλαση, έχεις προσφέρει πάρα πολλά στην παρέλαση και θέλω να συζητήσουμε λίγο από τις εμπειρίες σου. Πιστεύεις ότι κάτι πρέπει να φτιάξουμε στην παρέλαση? Βεβαίως κάθε χρόνο κάτι καινούριο προστίθεται. Αλλά είσαι ένα άτομο το οποίο παρακολούθησες όλες τις παρελάσεις από κοντά και η άποψή σου βαραίνει. Δηλαδή κάτι να αλλάξει? Ναι. Όχι. Θα ήθελες στην παρέλαση να προσθέσουμε κάτι? Όχι, νομίζω ότι δηλαδή, βλέπω κάθε χρόνο είναι και καλύτερα να φέρουμε μέσα πιο πολύ κόσμο. Ναι, τι θα ήθελες να πεις στους ομογενείς? Να βοηθήσουν όλοι. Δηλαδή, δεν είναι αρκετά να πάρουν ένα λαχείο, να δώσουν $10. Είναι να έρθουν στην Ομοσπονδία, να παρακολουθήσουν τα μοίρες, να μπουν σε κάποιο. Σε ένα επιτροπή. Να κάνουν κάτι, μην περιμένουν συνέχεια ίδιοι και ίδιοι, να έρθουν μέσα και η νεολαία και όποιος έχει free time να έρθει. Υπάρχουν πολλά positions που μπορούν να κάνουν, δηλαδή πολλά. Και επίσης εκείνη τη μέρα να φέρουμε όσο πιο πολύ κόσμο, να δείξουμε ότι εδώ είμαστε όλοι. Νομίζεις ότι το ότι παρουσιάζεται η παρέλαση στην τηλεόραση είναι αρνητικό, είναι μείον στην προσέλευση του κόσμου? Όχι, δεν νομίζω. Εγώ νομίζω ότι είναι ωραία να το δουν και στην τηλεόραση, γιατί εντάξει, υπάρχουν και άνθρωποι που δεν μπορούν να βγουν από το σπίτι. Όπως η μητέρα μου είναι στο σπίτι και δεν μπορεί να περπατήσει και το βλέπει κάθε χρόνο. Δηλαδή, νομίζω αυτό να μην το σταματήσουμε με την τηλεόραση. Διότι στο θέμα αυτό υπάρχουν αντίθετες απόψεις. Μερικοί λένε ότι η τηλεόραση δεν σταματάει κανένα να έρθει στην πεντηλοφόρο. Όποιος είναι να έρθει, θα έρθει. Και εγώ αυτό πιστεύω, ότι εάν ο άνθρωπος είναι του καναπέ, παραμένει του καναπέ. Οι ηλικιωμένοι που δεν θα μπορέσουν να έρθουν, δεν θα έρθουν. Αλλά όλοι οι άλλοι θα πάμε στην παρέλαση. Σε αυτούς δεν μπορείς να το στερήσεις. Γιάννη, εσύ πώς τη βλέπεις την παρέλαση? Εγώ νομίζω ότι πάμε πολύ καλά, ίσως καλύτερα και από πέρσι, και εύχομαι ο καθένας να κάνει ό,τι μπορεί ή να βοηθήσει, να έρθει και αυτός να πάρει κάποια θέση όπως προηγουμένως,
όλοι μαζί μπορούμε να κάνουμε πολλά. Δηλαδή, εν κατακλείδη ο καθένας, αγαπητοί φίλοι, μπορεί με το δικό του τρόπο να βοηθήσει την παρέλαση. Και συγγνώμη, με τον καινούργιο πρόεδρο τώρα θα καταφέρουμε πιο πολλά, έτσι. Άκου. Το καλό πρόεδρο κάνουν οι καλοί συνεργάτες. Αυτό είναι, το καλό board, Ο καθένας όμως μπορεί να βοηθήσει με τον δικό του τρόπο. Εδώ καταρχάς είμαστε στην ευρύτερη περιοχή 300.000 Έλληνες. 300.000 Έλληνες από 10 δολάρια να δίναμε θα ήταν 3 εκατομμύρια. Θα καλύβαμε την παρέλαση και θα είχαμε και χρήματα, εάν αυτό εφαρμοζόταν και από πιο παλιά, να κάνουμε και άλλα έργα. Η Ομοσπονδία, το παρόν Διοικητικό Συμβούλιο, αλλά και το προηγούμενο με τον Ηλία Τσεκερίδη, είχε οράματα. Και θα θέλαμε και ένα γήπεδο να υπάρχει για τα Ελληνόπουλα εδώ και ένα σχολείο πρότυπο ή οποιοδήποτε άλλης μορφής να λειτουργούσε, αλλά βέβαια αυτά χρειάζονται και απαιτούνται χρήματα. Η παρέλαση πλησιάζει το 500.000 τα έξοδα για να γίνει μια παρέλαση. Τα υπόλοιπα, εάν όλοι συνεισφέραμε, θα μπορούσε να γίνει ένα άλλο έργο το οποίο θα συγκέντρωνε τα παιδιά, διότι μιλάμε για παιδιά, για νεολαία, τίποτα δεν έχουμε κάνει για την νεολαία. Συμφωνείς, Ελένη? Μόνο λόγια για την νεολαία. Καμιά φορά τους λέω ποια είναι η νεολαία, λέει αυτοί που είναι 18 χρόνων. Μα τους έχεις χάσει ήδη. Πώς μπορείς να κρατήσεις το παιδί 18 χρονών όταν από τους 80.000 μαθητές τους Έλληνες στα ελληνικά σχολεία είναι μόνο 5. Άρα τα 75.000 συναναστρέφονται άλλες εθνικότητες. Όχι ότι είναι καλό. Αλλά ξέρεις ότι πιάνουν και αλλοιώνονται οι συμπεριφορές, άλλα έθιμα ο ένας, άλλα έθιμα ο άλλος και απομακρύνονται λίγο τα παιδιά. Το παιδί πρέπει να το κρατήσεις και να το εντάξεις στους κόλπους της ομογένειας από 3 χρονών. Το foundation που λένε, τα πρώτα βήματα του παιδιού, τα πιο, πώς τα λένε, αναγκαία. Δηλαδή, τώρα θα σας πω ένα παράδειγμα, η κόρη μου πήγε το παιδί της σε ξένο σχολείο φέτος. Εγώ της έλεγα να το πάει στο ελληνικό, όχι μαμά θα το πάω, είναι καλό σχολείο αυτό. Πήγε εκεί και όταν είδε το περιβάλλον, την άλλη μέρα το πήρε το παιδί και το πήγε στο Τίμιο Σταυρό και μου λέει «Μα, είμαι τόσο ευχαριστημένη γιατί τώρα έχει όλα τα, δηλαδή με τα ελληνικά, τα ποίηματα, το ένα, μου λέει δεν το ξαναπάει, αυτό είναι διαφορά». Αυτό ο κύκλος που λένε μέσα έχει μεγάλη... Πιστεύω ότι είναι καλό τα παιδιά, τα Ελληνόπουλα, να συναναστρέφονται Ελληνόπουλα. Είπαμε ότι δεν είναι κακό να έχουν επαφές και με άλλης εθνικότητας παιδιά και πρέπει. Αλλά ως επιτοπλίστων, διότι έτσι δεν θα αφομοιωθούμε. Η Αμερική, το ξέρουμε, είναι ένα χωνευτήρι. Εχώνεψε εθνικότητες και εθνικότητες. Δύο εθνικότητες οι οποίες αυτή τη στιγμή δεν έχουν μπει στο χωνευτήρι, πιστεύω ότι είναι οι Εβραίοι και οι Έλληνες. Διότι λόγω και του ζεστού οικογενειακού περιβάλλοντος που δημιουργούν, διότι αν κάνεις συζητήσεις και με πολλούς ξένους, Ελένη, νομίζω όμως ότι δεν μου τα είπες κιόλα. Δεν ξέρω αν το έκανες για να μην τα μάθω και να παραπονεθώ για το Γιάννη και για τυχείο, αλλά στη Λίμνο έχουν γίνει κι άλλα έργα, διότι έχεις το ταλέντο να πείθεις τον Γιάννη και να σε ακολουθεί ο Γιάννης. Να μην σου χαλάει το χατήρι. Λοιπόν, εκτός αυτό που είπαμε, το μουσείο και το καπί, έχεις κάνει και άλλα έργα, τα έχω μάθει εγώ από Λιμνιούς, έχεις κάνει φωταγωγήσεις,
έχεις βάλει νομίζω και cables, κάτι έχει. Τηλεοράσεις. Ναι, για πες μας τα. Πάρα πολλά. Στη Λίμνο στο σχολείο έχουμε πάρει computers για το σχολείο του χωριού μου. Έχουμε πάρει ένα γερανό για τους ψαράδες να βγάζουν τις βάρκες το χειμώνα. Τώρα μόλις φτιάχνουν τους τοίχους εκεί στο λιμάνι του χωριού μου για να μπαίνει η θάλασσα μέσα. Το φωτισμό. Την Αγία, φωτίσαμε ένα βουνό. Από τότε άρχισε, γιατί μας ρωτήσανε να φωτίσουμε ένα βουνό και είπαμε εντάξει, και μετά κάθε φορά που πηγαίναμε κάτι άλλο μας ζητάγανε, αλλά εντάξει. Την Αγία Παρασκευή τους κάναμε τουαλέτες που δεν είχαν και δεν πήγαινε ο δεσπότης να λειτουργήσει, γιατί και κάναμε μία τουαλέτα αντρική και μία γυναικεία. Βάλαμε air condition και θέρμανση στην εκκλησία, τους κάναμε το καινούριο ραδιό. Τώρα πού να τα θυμηθώ, γιατί κάθε χρόνο και κάτι κάνουμε. Μου λες, Ελένη, οι κάτοικοι εκεί, οι χωριανοί το αναγνωρίζουν. Το αναγνωρίζει, γι' αυτό και ο Γιάννης, δηλαδή αν μας ρωτήσουν να κάνουμε κάτι, ο Γιάννης λέει εντάξει, γιατί το αναγνωρίζουν και μας αγαπάει όλος ο κόσμος, και αυτό είναι το ωραίο δηλαδή. Δεν ισχύει αυτό που λένε ουδής ασφαλέστερος εχθρός. Ο Γιάννης βλέπει που οι άνθρωποι το κάνουν, το εκτιμάνε αυτό. Γι' αυτό ας πούμε όταν μας πούνε κάτι εμείς προχωράμε. Θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι προσφέρουν. Δεν τη χάνουν όμως τη συμπάθεια του κόσμου. Παρόλο ότι αυτά που κάνουν μπαίνουν με μεγάλα γράμματα εδώ, εκεί, σε εφημερίδες, δεν έχουν τη συμπάθεια του κόσμου. Ενώ εσάς, εγώ ξέρετε, συναναστρέφομαι όλο τον κόσμο, σαν ομογενής, σαν πρόεδρος της Ομοσπονδίας, από άλλα πόσα που πέρασα, όλοι έχουν να πούν καλά λόγια για σας. Δηλαδή, αναγνωρίζετε το έργο σας. Μπορείς να πού είναι αυτή η διαφορά. Γιατί τους μεν μπορεί να μην έχουν καν συμπάθειες. Είναι για το τι κάνεις το κάθε τι. Με το πώς το κάνεις, δηλαδή με την καρδιά σου. Αυτό ίσως έτσι είναι, διότι εσείς έχετε και κάτι άλλο. Και ένα καλό να κάνετε και κάτι να δωρήσετε, δεν θέλετε να μπαίνετε στη μέση, να κάνετε που λένε κουμάντο, ενώ οι άλλοι το θεωρούν την δωρεά του κτήματος και πιστεύουν ότι πάντα πρέπει να παρεμβαίνουν και να καθοδηγούν τις ενέργειες των εκλεγμένων, είτε αυτά λέγονται ομογενειακές οργανώσεις, είτε οτιδήποτε άλλο. Πάντως, συγχαρητήρια. Το έργο που επιτελείται είναι και θεάρεστο και μεγάλο, αλλά κυριότερο είναι χωρίς τυμπανοκρουσίες. Αυτό έχει μεγάλη, και αυτό σημαίνει ότι αυτό που κάνετε το πιστεύετε, διότι μερικοί κάνουν κάτι για να βρουν κοινωνική καταξίωση. Δεν το κάνουν επειδή το αισθάνονται. Αυτή είναι η διαφορά της μιας μεριάς από τις άλλες. Εύχομαι να συνεχίσετε το έργο σας. Ευχαριστούμε. Διότι και κόσμο ανακουφίζετε, αλλά και την πρόοδο της ομογένειας βοηθάτε και γενικά τον ελληνισμό. Διότι αν είχαμε πολλούς Γιάννηδες ψαράδες και Ελένιδες ψαράδες, και η ομογένεια και ο ελληνισμός θα ήταν διαφορετικός. Εδώ θα ήθελα να τελειώσουμε, να πείτε κάτι, χρόνια πολλά στους ομογενείς, στον κόσμο όλο. Ευχόμαστε χρόνια πολλά σε όλους, με το καλό καινούριος χρόνος, υγεία πρώτα, αγάπη, και να είμαστε όλοι μαζί ενωμένοι και όλοι μαζί να βοηθήσουμε για την παρέλαση. Και εγώ το μόνο που ήθελα να πω, χρόνια πολλά και καλή χρονιά να έχουμε σε όλο τον κόσμο, να είμαστε όλοι καλά. Λοιπόν, χρόνια πολλά και από μένα σε όλο τον ελληνισμό, σε όλα τα μήκη και πλάτη, οι οποίοι μπορεί να μας παρακολουθήσουν και ίσως μας παρακολουθούν και τώρα, και ένα ειρηνικό καινούριο έτος με υγεία, δύναμη και ο ελληνισμός να βρει τη δική του Ανάσταση, διότι την χρειάζεται. Να είστε καλά και υγεία στα σπίτια σας
και θέλω να ευχαριστήσω και τον Γιάννη, ο οποίος ήταν εδώ κοντά μας. Σας άκουσα, είπα πάρα πολλά πράγματα. Και συντόνισε την όλη εκπομπή. Χρόνια πολλά να πω κι εγώ και καλή νύχτα.